Τέλος πάντων, θέλω να με βοηθήσεις να ταΐσω τα γουρούνια. Σωστά, σωστά. Πάλι. Θα σε δω εκεί. Έλα, Ρουμπίκ. Πάμε να ταΐσουμε τα γουρούνια. Ρουμπίκ. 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 Έρχομαι, φιλαράκι. Τι κάνεις, Ρουμπίκ? Με τρόμαξες. Σιωπή, βρωμερή χμουδόμπαλα. Θα σε κάνω να σταματήσεις. Θα σε κάνω να σταματήσεις μια για πάντα. Στάσου ακίνητος. Τι, ποιος είσαι εσύ? Μακριά από το σκύλο μου. Φύγε από πάνω μου. Πώς τολμάς να τα βάζεις μαζί μου, άνθρωπε? Εσύ, άρπαντη. Το πράσινο ενεργειακό πετράδι. Κάνε στην άκρη, το ενεργειακό πετράδι είναι δικό μου. Φτάνουν τα παιχνίδια. Δεν παίζω. Θα μου το πληρώσεις. Τι είναι αυτό? Δεινόσαυροι. Έλα, Ρούμπικ. Γύρνα πίσω. Θα σε καταστρέψω. Θα πάει σε μουσείο δεινοσαύρων. Τον άφησες λοιπόν να πάει, Για το καλοκαίρι μόνο. Ελπίζω να αντέξει αυτό το σαραβαλάκι. Κοίταξε τα λάστιχα και τα λάδια της μηχανής. Βρήκα και τις παλιές οδηγίες χρήσης, σε περίπτωση που τους χρειαστείς. Αδερφέ, θα είμαι μια χαρά. Και εμένα θα μου λείψεις, Ρούμπικ. Ναι, και εμένα θα μου λείψεις. Σ' αγαπώ, μαμά. Και τα γουρούνια θα μου λείψουν. Σ' αγαπώ, αδερφάκι. Σ' αγαπώ, μικρέ. Σε ευχαριστώ, Ματ. Εντάξει, λοιπόν. Γιατί αυτά τα πράγματα να βρίσκονται μέσα σε απολιθώματα δεινοσαύρων? Μπορεί να τα έφαγαν οι δεινόσαυροι. Δεν μιλάς σοβαρά?
Απολύτως. Έχεις καλύτερη θεωρία και για δεινοσαύρο τέτοια? Ήταν αυτό που είπε ο πατέρας σου? Το να βοηθάς είναι... Πάντα το σωστό. Χρειάζεσαι βοήθεια? Όχι, ευχαριστώ. Νομίζω το βρήκα το πρόβλημα. Πρέπει απλώς να διαβάσω τις οδηγίες χρήσης και θα τα καταφέρω. Αν μεγάλωνα σε φάρμα, δεν θα έφευγα ποτέ μου. Δεν είναι φοβερό? Καουμπόιδες και άλογα. Μπα, κυρίως είναι επισκευές στους φράχτες και καθάρισμα των γουρουνιών. Κάτι έγινε. Βοήθεια! Σας παρακαλώ! Ο άντρας μου παγιδεύτηκε! Σας παρακαλώ! Περίμενε! Είσαι εντάξει? Βοηθήστε τον! Θα σε βγάλουμε έξω. Παιδιά, τρέχει βενζίνη. Σας παρακαλώ, βοηθήστε τον! Εντάξει, μπορούμε να το κάνουμε. Μαζί, με το 3. 1, 2, 3. Είσαι εντάξει? Πώς το έκαναν αυτό? Ας μαντέψω. Πάτε στο Μουσείο Δεινοσαύρων, Αυτό είναι το μουσείο? Ναι, πήγαινε στο διάδρομο φόρτωσης. Πεινάω πολύ. Κοντά, πάντα πεινάς πολύ. Κόντα! Chase! Πού πήγαν? Κοιτάξτε εκεί. Τέλειο. Wow. Βγάλε με μια φωτογραφία. Σοβαρά? Τώρα? Τον κατάπιε! Wow, είναι μυστικό πέρασμα. Περίμενε! Παιδιά! Μοιάζει με ένα είδος εργαστηρίου. Ένα χρόνο σερβίρω μπέργκερς εδώ, αλλά δεν είχα ιδέα ότι υπήρχε αυτό το μέρος. Για δείτε αυτό. Είναι ακριβώς σαν τα δικά μας. Φαίνεται ότι είναι ένα είδος πηγής ενέργειας. Είναι τα ενεργειακά πετράδια. Κάντε πίσω. Ποιος? Τι είσαι? Με λένε Κίπερ. Σας διαβεβαιώ πως είμαι εντελώς ακίνδυνος. Τα ενεργειακά πετράδια συγκεντρώνουν ανίποτες δυνάμεις του σύμπαντος. Τα εμπιστεύτηκα πριν από πολύ καιρό στους φύλακες δεινόσαυρους. Όταν όμως οι δεινόσαυροι εξαφανίστηκαν, τα ενεργειακά πετράδια χάθηκαν. Ώσπου τα βρήκαν. Σωστά. Και αυτά τα ενεργειακά πετράδια επέλεξαν να δεθούν μαζί σας. Γιατί να δεθούν μαζί μας. Κόντα? Chase? Κυρία Μόργαν? Πολέμησες για να υπερασπιστείς ένα ξένο με κίνδυνο τη ζωή σου. Γι' αυτό το κόκκινο ενεργειακό πετράδι διάλεξε σένα, Τάιλερ. Η πειθαρχία και η ευφυΐα σου έδωσαν την ικανότητα να προστατεύεις τους άλλους. Το πράσινο ενεργειακό πετράδι έκανε σοφή επιλογή, Ράιλι. Σέλβι,
Το γιατί το ροζ ενεργειακό πετράδι διάλεξε σένα είναι ακατανόητο. Εντάξει όμως, ενεργειακά πετράδια, πνεύματα δεινοσαύρων και δεσμοί, λυπάμαι όλα αυτά είναι αδιανόητα. Δείξτε τους. Βοήθησα τον Κίπερ να εντοπίσει τον Chase μόλις δέθηκε με το ενεργειακό πετράδι. Μετά βρήκαμε τον Κόντα. Καλώς ήρθατε στην ομάδα μας. Είστε επισήμως Power Rangers. Power... Τι? Τα ενεργειακά πετράδια σας έδωσαν εκπληκτικές δυνάμεις και τα πνεύματα των δεινοσαύρων σας έδωσαν αντοχή. Βρέθηκαν 5 ενεργειακά πετρώματα, όμως υπάρχουν άλλα 5 που παραμένουν χαμένα. Πρέπει να χρησιμοποιήσετε τις νέες σας δυνάμεις για να τα βρείτε πριν πέσουν σε εχθρικά χέρια. Εχθρικά χέρια? Εννοείς σαν αυτό το πλάσμα που βρήκαμε στο δάσος? Περιμένεις να παλέψουμε με τέρατα? Εγώ το μόνο που θέλω είναι να σκάψω για δεινόσαυρους, όχι να δεθώ μαζί τους. Τι τρέχει? Λαμβάνω περισσότερη σεισμική δραστηριότητα. Στην ίδια θέση με χθες. Καλύτερα να ρίξουμε μια ματιά. Είμαι ο Τάιλερ και είμαι μέσα. Ωραία. Όλα αυτά μου φαίνονται τρελά, όμως και εγώ είμαι μέσα. Τέλεια, φύγαμε αμέσως. Σέλμπι, Πολέμησες γενναία για να σώσεις το ροζ ενεργειακό πετράδι. Ο κόσμος τώρα χρειάζεται τη βοήθειά σου. Πρέπει να αποφασίσει η ίδια, Κίπερ. Έχει δίκιο που είναι διστακτική. Προφανώς αυτή η αποστολή είναι πολύ επικίνδυνη για σερβιτόρες. Αφήστε την εδώ. Περιμένετε. Όντως είμαι λίγο τρομαγμένη. Και ποιος δεν θα ήταν? Εγώ όμως γνωρίζω για τους δεινόσαυρους περισσότερα από όλους σας. Στην ουσία με χρειάζεστε. Και εγώ θέλω να βοηθήσω. Μην ξεχάσετε τους νταϊνοφορτιστές σας. Υπάρχουν παρεμβολές στο κόκκινο ενεργειακό πετράδι. Τάιλερ, εσύ πρέπει να μείνεις. μα εγώ... Εντάξει. Εδώ κοντά θα είναι. Αυτό είναι ηφαίστειο και πρόκειται να εκραγεί. Παιδιά, αυτός είναι ο T-Rex Sword. Θέλετε δεινόσαυρους? Καλώς ήρθατε στους Power Rangers. Όταν κάποιος δένεται με ένα ενεργειακό πετράδι, ξυπνάει το ζόρ του. Αυτό το πράγμα είναι το Zord μου. Ναι. Και αποσταθεροποιεί την κόκκινη ενέργεια. Εσύ και το Ζόρτ σου μοιράζεστε το πνεύμα του πανίσχυρου τυραννόσαυρου Ρεξ. Πηγαίνει προς την πόλη. Αυτοί είναι οι Dino Chargers. Τους έφτιαξα για να συγκεντρώσω τη δύναμη κάθε ενεργειακού πετραδιού. Όταν οι Dino Chargers αποφορτιστούν, τους επαναφορτίζουμε εδώ. Θα ενεργοποιήσει τα όπλα σας και θα σας μετατρέψει σε λειτουργία μάχης. Θα μπορέσω να μετατραπώ και πάλι? Τέλειο. Ναι, φαντάζομαι ότι είναι τέλειο. Κένταλ, πες στους άλλους να τον συναντήσουν στο κέντρο της πόλης. Θα παγώσω ολόκληρο τον πλανήτη και μετά θα αρπάξω τα ενεργειακά πετράδια από τα παγωμένα τους χέρια. Φίβιξ, ελάτε! Πάλι εσύ, ώρα να δροσιστούμε. Ελπίζω να έρθεις για να επιστρέψεις στο κόκκινο ενεργειακό πετράδι. Εννοείς αυτό? Έσπασε στον πάγο μου. Αυτό θα μου το πληρώσεις. Ώρα για μετατροπή. Dino Charger, έτοιμος! T-Rex Charger,
θέση μάχης. Ενεργοποίηση. Απελευθέρωση ενέργειας. Wow, τώρα αισθάνομαι Dino Charge. Εντάξει, Ρέξι, ας δούμε τη λειτουργία μάχης. Dino Charger, έτοιμος. T-Rex Sword. T-Rex Charger, θέση μάχης. Ναι, όρμα τους Ρέξι. Καταστρέψτε τους. Ας το κάνουμε. Χτύπημα ενέργειας. Αναλαμβάνω εγώ τώρα, Ρέξι. Καλή δουλειά. Δύσκολο να τα βάλεις με τη δύναμη από το ενεργειακό πετράδι μου, έτσι δεν είναι? Δεν μπορείς να με νικήσεις από μόνος σου. Μόνος μου είπες? Για κοίτα καλύτερα. Κάλλιο αργά παρά ποτέ. Μια χαρά σε βλέπω, Τάιλερ. Για πρωτάρι. Είσαι όντως εκεί μέσα? Φτάνουν τα παιχνίδια. Θα σας καταστρέψω όλους. Αυτός δεν είναι ο Φιούρι. Αυτό να λέγεται. Ό,τι κι αν είναι όμως, πρόκειται να μάθει ποιοι είμαστε εμείς. Ώρα για μετατροπή. Ακολουθήστε με, παιδιά. Dino Charger, έτοιμοι. Πάτα το. Ευχαριστώ. Έτοιμοι! Dino Charger, θέση μάχης. Stego Charger, θέση μάχης. Tricera Charger, θέση μάχης. Raptor Charger, θέση μάχης. Ενεργοποίηση! Απελευθέρωση ενέργειας! Wow, φαινόμαστε τέλειοι όλοι μαζί. Και πάλι, είστε αδύναμοι άνθρωποι. Άνθρωποι με πνεύμα δεινοσαύρου. Ναι! Ελπίζω να είστε έτοιμοι να χάσετε. Πιάστε τους. Και το πανηγύρι αρχίζει. Είμαι απίστευτος, δεν θα στο πω ποτέ. Dino Charger, θέση μάχης. Ενεργοποίηση. Χτύπημα Dino-Morph. Συνδυασμός Dino Saber και Dino Charge Morpher. Χτύπημα ενέργειας! Δεν μπορείς να τα βάλεις με τη δύναμή μου. Χτύπημα ενέργειας! Το ξέρω ότι αυτές οι ικανότητες θα χρησιμεύαν κάπου. Μην τολμήσεις. Raptor Charger, θέση μάχης. Dino Saber, Power Slash. Χτύπημα Dino Blade, γρήγορο χτύπημα. Μία για σένα και μία για σένα. Πρέπει να γίνω πιο γρήγορη. Ενεργοποίηση! Χτύπημα Dino Morpher! Θα τον αποτελειώσω εγώ. Όχι αν σε αποτελειώσω πρώτος. 2, 3. Για δοκίμασε αυτό. Ναι! Στάθηκες τυχερός. Πάμε, Ρέξι, βγάλε και το τελευταίο βίβιζοντα από τη μέση. Ωραία, τώρα ξεμπερδεύουμε με αυτό το παγωμένο φρικιό. T-Rex Charger, θέση μάχης. Θα σας παγώσω και τους δύο. Έλα, Ρέξι, ας το κάνουμε. Ενεργοποίηση. Θα πιάνει. Χτύπημα Dino Morpher. Τελικό χτύπημα. Δεν αντέχω.
μας εξουδετερώθηκε. Σε ευχαριστώ, Ρέξι. Είναι τέλεια. Τα πήγαμε υπέροχα. Και εσύ το ίδιο, Ρέξι. Κανείς δεν πρόκειται να το πιστέψει. Είναι απίστευτο. Γυρίσαμε. Θα μου μάθεις πώς να δουλεύω κι εγώ το σπαθί. Εσύ έβγαλες το τέρας από τη μέση. Δεν μου δείχνεις εσύ καλύτερα. Χαίρομαι που είσαι πλέον με την ομάδα μας. Μην ανησυχείς, θα συνεχίσω να φτιάχνω το αγαπημένο σου βροντοσαύρο μπέργκερ. Περίμενε να το μάθει ο αδερφός μου. Λάθος. Κανείς δεν πρέπει να μάθει τι κάνουμε. Είναι κατανοητό? Σύμφωνοι. Κίπερ, το τέρας που πολεμήσαμε δεν ήταν ο Φιουρί. Είπες ότι δεν υπήρχαν άλλα τέρατα στη γη. Αυτό το τέρας ανήκει στον Σλέτζ, έναν αδίστακτο κυνηγό επικηρυγμένων. Πριν από 65 εκατομμύρια χρόνια με ανάγκασε να κρύψω τα ενεργειακά πετράδια που η Κένταλ με βοηθάει να βρω. Ο Σλέτζ βρήκε τρόπο να επιστρέψει. Θα καταστρέψει οτιδήποτε για να αποκτήσει τα ενεργειακά πετράδια, ακόμη και εσάς. Ησυχία! Ησυχία! Κι από εσάς τα ψωριάρικα, βρώμικα σατανικά τέρατα μπορεί να εξοντώσει ένα Power Ranger! Αμέσως μετά, Slash. Σε τρολό walkie-talkie, Paw Patrol, Frozen και Spider-Man. Με εμβέλεια που φτάνει τα 200 μέτρα. Μίλησε, κατασκόπευσε, τρέξε, εξερεύνησε και το μυστήριο διερεύνησε. Η περιπέτεια ξεκινά. Σε τρολό walkie-talkie, Frozen, Paw Patrol και Spider-Man. Barbie Dream Car. Τηλεκατευθυνόμενο αυτοκίνητο με τηλεχειριστήριο, φώτα και κίνηση μπρος, πίσω, δεξιά και αριστερά. Το ταξίδι ξεκινάει. Βάλε τις αγαπημένες σου Barbie και φύγαμε. Τηλεκατευθυνόμενο